Σήμερα θα φτιάξουμε μια ωραία σπανακόπιτα με δικό μας χειροποίητο φύλλο. Θα πλύνουμε πάρα πολύ καλά το σπανάκι, αφού το έχω καθαρίσει πριν. Αφού πλύνω πολύ καλά το σπανάκι μου, τώρα θα το ψιλοκόψω μέσα σε μια κατσαρόλα. Εγώ σε αυτή τη συνταγή δεν θα βάλω, σε αυτή τη σπανακόπιτα που θα κάνω, δεν θα βάλω μυρωδικά, διότι δεν αρέσει στα παιδιά μου. Αυτό δεν σημαίνει ότι εσείς δεν θα βάλετε. Βάλτε ό,τι μυρωδικό σας αρέσει. Υπάρχουν πολύ ωραία χόρτα μυρωδικά, όπως είναι ο άνηθος, ο μάραθος, φωλίτσι, ό,τι έχει ο καθένας τέλος πάντων και σας αρέσει. Συνεχίζω εδώ με το σπανάκι. Τώρα σας φαίνονται πολλά τα σπανάκια, αλλά μετά από λίγο που θα βάλω τη φωτιά θα μαραθούν και έτσι θα πέσει ο όγκος τους. Οπότε είναι μια χαρά για ένα ταψάκι σπανακόπιτα. Έχω χρησιμοποιήσει 1 κιλό σπανάκι. Τώρα ανοίγω φωτιά. Να μαραθεί, θα περιμένουμε 2-3 λεπτάκια και αυτό θα είναι το αποτέλεσμα. Μαράθηκε, αυτό θέλουμε. Να φύγουν αυτά τα υγρά για να μην μας μαλακώσει το φύλλο. Δεν θα τα αφήσω και πάρα πολύ ώρα. Το πολύ 5 λεπτάκια συνολικά. Οπότε κλείνω τη φωτιά και θα προσθέσω για άρωμα λίγη ριγανίτσα. Βέβαια αλάτι. Όχι πολύ γιατί θα βάλω και φέτα. Λίγη πάπρικα και λίγο κάρι. Θα προσθέσω και λίγο λαδάκι. 2-3 κουταλάκια και αφήνω να κρυώσει. Λοιπόν, πάμε τώρα να φτιάξουμε το φύλλο. Σε ένα μπολ θα βάλω 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Προσθέσω λίγο αλατάκι. Να κατέψετε το να πάει αλλού. Θα προσθέσω λίγο λαδάκι, 1-2 κουταλιές της σούπας. Ένα σφινάκι τσίπουρο για να γίνει τραγανό το φύλλο. Τώρα βέβαια δεν έχετε τσίπουρο, μπορείτε να βάλετε και ξύδι. Δουλεύει μια χαρά. Και προσθέτω νερό. Θα το ζυμώσω τώρα. Στην αρχή θα το κάνω έτσι με το κουταλάκι μου και μετά το ζυμώσω κανονικά με το χέρι. Προσθέτω λίγο το νερό μου. Κολλάει γύρω-γύρω. Είναι σε καλό σημείο. Από το κουτάλι μου. Μαζεύεται και γίνεται έτσι. Τώρα βάλετε το χεράκι σας εδώ. Θα πρέπει να μην κολλάει στα χέρια σας το ζυμάρι. Πρέπει να είναι κάπως έτσι. Βλέπετε. Στο τέλος. Το ζυμαράκι μας. Το βλέπετε. Τι ωραίο που είναι. Θα το τυλίξω σε μια μεμβράνη για να μην μου στεγνώσει. Και θα το αφήσω να ξεκουραστεί πριν το ανοίξω κάνα 20 λεπτό, μισάωρο. Λοιπόν, αφού ξεκουραστεί η ζύμη μας, θα την ξετυλίξουμε. Ρίχνω και λίγο αλευράκι πάλι. Για να μην μου κολλάει, ούτως ή άλλως θα χρειαστώ και στο άνοιγμα αλεύρι. Και τη χωρίζω. 1, 2, 3. 3 για πάνω, 3 για κάτω. Θα τους βάλω τώρα αλευράκι. Θα πάρω το ένα. Τα άλλα θα τα τυλίξω πάλι έτσι για να μην μου στεγνώνουν. Θα τα βάλω εδώ στην άκρη. Ρίχνω λίγο ακόμα αλεύρι. Πρώτα θα το ανοίξω έτσι με το χοντρούλι εδώ, το βλάστρι το πιο χοντρό, και μετά θα πάρω και το πιο ψηλό. Να το ανοίξω πιο λεπτό. Όσο μπορούμε λεπτό. Όπως και να έχει, η πίτα θα γίνει τέλεια. Ρίχνω αλευράκι εδώ και εδώ. Μπορείτε και με το χέρι λίγο για να το κάνετε έτσι σε όποιο σχήμα θέλετε. Πιάνετε έτσι. Θα ρίξω λίγο αλευράκι ακόμα.
να μου κολλήσει το φύλλο. Και κάνει αυτή την κίνηση. Βλέπετε, κάνω έτσι και ανοίγει το φύλλο. Και μπορείτε να το τυλίξετε και έτσι και να το πάτε κατευθείαν στο ταψί σας. Αυτό θα κάνω για το πρώτο φύλλο. Προσθέτω λαδάκι. Τώρα σε αυτή τη συνταγή θα χρησιμοποιήσω σίγουρα 100 γραμμάρια ελαιόλαδο. Θα βάλω το φύλλο θα προσθέσω πάλι ελαιόλαδο και θα συνεχίσω με τα επόμενα φύλλα. Μπορείτε να ξεκινήσετε και με τον λεπτό, αρκεί να έχει αρκετό αλευράκι να μην σας κολλάει το φύλλο. Βάζω και το επόμενο φυλαράκι, έχω βάλει 3 κάτω και θα βάλω τη γέμισή μου. Τώρα το σπανάκι μου έχει κρυώσει όση ώρα άνοιγα φύλλο. Θα προσθέσω ένα αυγό και γύρω στα 150 γραμμάρια φέτα. Βέβαια η φέτα είναι ένας ανασταλτικός παράγοντας για την απορρόφηση, να ξέρετε, του σιδήρου. Εντάξει, παρόλα αυτά είναι νόστιμο και ταιριάζει. Ανακατεύω καλά και θα προσθέσω και 1-2 κουταλιές ελαιόλαδο. Έτοιμη η γέμισή μας. Προσθέτω τώρα τη γέμιση και τοποθετούμε τώρα τα επόμενα φύλλα και να σπάσουν λιγάκι, δεν μας πειράζει. Να, εμένα μου σπάσε λιγάκι αυτό, αλλά μια χαρά θα κάνει τη δουλίτσα του. Θα το συμπληρώσω εδώ με το υπόλοιπο και θα γίνει σούπερ. Θα προσθέσω τώρα λίγο λαδάκι. Πάντα αυτά τα φυλαράκια θέλουν λίγο λάδι για να τραγανίσουν, να ψηθούν ωραία. Γυρίζετε τα γύρω-γύρω εκεί. Αλήφω με το πινελάκι το λαδάκι να πάει παντού. Έχω κόψει, έχω ρίξει νεράκι στην επιφάνεια, έχω βάλει λαδάκι και πάμε για φούρνο 180 για 35 με 40 λεπτά τουλάχιστον. Έτοιμη η πιτούλα. Βλέπετε, λοιπόν δείτε, ακούστε, τραγανό πετυχημένο φύλλο. Αφήνω να κρυώσει και κόβω αμέσως κομμάτι. Πάμε τώρα να κόψουμε κομμάτι. Ακούστε. Ορίστε. Και πάμε να δοκιμάσουμε. Ακούστε. Καλή μας όρεξη. Φοβερή. Ωραίο τραγανό φύλλο. Κάντε ακριβώς αυτά που σας έχω γράψει, αυτά που είδατε. Χρησιμοποιήστε τις αναλογίες που σας δίνω και θα σας βγει ακριβώς έτσι πίτα. Σας εύχομαι καλή επιτυχία.